Διασχίζοντας καθέτος το μέγαρο της Ευρώπης, συναντάμε τα μέλαθρα του Ζωστήρα. Φανταστείτε ένα γιγαντιαίο ρολόι διαμέτρου 400 περίπου μέτρων που θα τυλίγει με 12 κυκλικά συγκροτήματα το κύτταρον της Επτάπολης. Αυτό το μοναδικό στον κόσμο ρολόι θα είναι χωροθετημένο στις συντεταγμένες της ιερινής ησημερίας που θα ορίζει τις γεωμετρικές σχέσεις των οικοδομικών συγκροτημάτων της Επτάπολης. 12 υπερπολιτελή μέλαθρα, όμοια μεταξύ τους, θα αντιπροσωπεύουν τα 12 σημεία των ωρών ενός κλασικού ορολογίου, του οποίου τον ρέοντα χρόνο θα προσδιορίζουν ακτίνες λέιζερ από το κέντρο της κορυφής της στόλου, με βαθύτερο νόημα την ηθική υποχρέωση που έχει ο άνθρωπος να αξιοποιεί το χρόνο του σε έργα που αφορούν στο καλό της ανθρωπότητας. Το ορολόγιο των 12 μελάθρων θα περιλαμβάνει το βουλευτήριο με τις διοικητικές υπηρεσίες και τις συνεδριακές αίθουσες των βουλευτών της Επτάπολης, το μέλαθρον πολίτες του κόσμου με υπηρεσίες προγραμματισμού και συντονισμού εργασιακής, εκπαιδευτικής και κοινωνικής υποστήριξης των ανά τον κόσμο μεταναστών, το Ορφέος Μέλαθρον με αίθουσες συναυλιών και κοντσέρτων, οδείων, εκπαιδευτικές αίθουσες κλασικής και μοντέρνας μουσικής και εκθετήρια μουσικών οργάνων, το Φιδίου Μέλαθρον για διεθνείς εκθέσεις γλυπτικής, ζωγραφικής, χαρακτικής, ξυλοτεχνίας, διακόσμησης, αρχιτεκτονικής, χωροταξίας και πολεοδομίας, το Απόλλωνος Μέλαθρον, στις αίθουσες του οποίου θα εκτίθενται μουσιακά ευρήματα τέχνης και πολιτισμού από όλες τις χώρες του κόσμου, το Θαλή Μέλαθρον, που θα αποτελεί παγκόσμιο κέντρο εφευρέσεων, επιστημονικών ευρημάτων και ανακαλύψεων με εργαστήρια νέων ιδεών και καινοτομιών, το Αμφικτιόνον Μέλαθρον, που θα αποτελεί θυγατρικό κτίριο της Δελφικής Αμφικτιονίας της Επτάπολης. Εδώ θα συναντώνται αναγνωρισμένοι φορείς από όλο τον κόσμο που θα συζητούν για την ειρήνη, την αδελφοποίηση των λαών, για την ένωση των κοινωνικών και επιστημονικών φορέων, για την προστασία της γης και του οικοσυστήματος. Το Αναξαγούρου Μέλαθρον, που θα λειτουργεί ως Διεθνές Μουσείο Παλαιοντολογικών Ευρημάτων ανθρώπων, ζώων, ιχθύων και πτηνών. Το Δημοκρίτου Μέλαθρον, που θα λειτουργεί ως πλανητάριον, με αίθουσα κύλης προβολής, αίθουσα προβολής ντοκιμαντέρ, αίθουσα σεμιναρίων, πολιτήρια βιβλίων, επιστήμης και διαστήματος. Το Αιγαίας Μέλαθρον, που θα περιλαμβάνει Παγκόσμιο Μουσείο Φυσικής Ιστορίας και ωκεανογραφίες, ακουάριουμ, με παρατήρηση ζωντανών όντων του βυθού των θαλασσών, καθώς και Μουσείο Απολιθωμάτων Θαλασσίων Όντων και Φυτών. Στο Θέμιδος Μέλαθρον θα λειτουργούν οι δικαστικές αρχές και αρχές ασφαλείας της Επτάπολης, καθώς και οι διοικητικές υπηρεσίες προστασίας των επισκεπτών της Επτάπολης. Στο Ερμού Μέλαθρον θα λειτουργεί Παγκόσμιο Κέντρο Τύπου, ηλεκτρονικού τύπου και πληροφοριών, καθώς και διεθνών συνεργασιών με τα κέντρα πληροφόρησης επιστημονικών, καλλιτεχνικών και ακαδημαϊκών ανακοινώσεων και δημοσιεύσεων.